κακοβραδιάτικα. Πάμε γρήγορα. Φλόριτσα, δεν άκουσες, ο πατέρας. Τίποτα δεν έχει. Έφαγε για βραδινό 9 ντολμάδες. Εδώ εμείς που είμαστε νέοι άνθρωποι. Άμα φάμε για βραδινό 9 ντολμάδες, πάει, θα πέσουμε ξερή. Πω, τι κακία είναι αυτή που έχεις μέσα σου. Τέτοιο μίσος για ένα γεροντάκι. Δώστε του μια σόδα να συνέλθει. Ένα έχω να σου πω. Ντροπή. Έσχος. Αχιλλέα, σε προειδοποίησα. Μη με φτάσεις στα άκρα. Όχι, θα σε φτάσω, γιατί θα σε φοβηθώ. Να σου πω, έχεις όρεξη για καυγά νυχτιάτικα? Ναι, έχω. Ωραία, θα τον έχεις. Είχες δεν είχες, με κοψοχόλιασες. Έλα, πιες τη σόδα, τίποτα δεν έχεις. Αφού δεν σε βρήκαμε τέζα με τον τολμά στο στόμα. Τους ακούς, σκοτώνονται. Ποιοι καλέ? Ο γιος μου με την Τζουράπο. Ποιοι δεν ακούγεται? Άκου που σου λέω. Γίνεται μέσα καυγάς τρικούβερτος. Μη χειρότερα. Πάει, θα μου το σκάσει η καταραμένη το παλικάρι μου. Μη μου μιλάς έτσι, μη πρόσεχε καλά. Σου μπορεί. Τον άκουσες, Μάκη μου, τον άκουσες? Τον άκουσες τι λόγια βαριά μου είπε? Τι να ακούσουμε, αφού άχνα δεν βγάλατε. Θα μου το πληρώσει ο παλιάνθρωπος. Θα μου το πληρώσει να μου στήσει εμένα τέτοιο καυγά. Καυγάς ήταν αυτός? Καυγάδες έκανα εγώ με το συγχωρεμένο. Εκεί να δεις. Αυτός να με βρίζει, εγώ να τον καταργέμαι. Να σπάμε πράγματα, να με σέρνει από το μαλλί στο πάτωμα. Εγώ να χυμάω να του βγάλω τα μάτια. Χριστός και η Παναγία. Άλλες εποχές. Ξεχώριζες ποιος